Γεια σας. Εξοχότατε, κύριε Πρόεδρε. Έχω καλυφθεί σε πάρα πολλά αυτά τα οποία ήθελα να πω από τους προηγούμενους ομιλητές και πιστεύω ότι μετά και αυτό το βίντεο το οποίο είδαμε όλοι μας, ότι καμιά φορά αυτά τα καλύπτουν όλα, τα έργα καλύπτουν τα λόγια. Ήθελα να μοιραστώ μερικές σκέψεις ευγνωμοσύνης, χαράς και αισιοδοξίας και να αρχίσω ευχαριστώντας όλους αυτούς οι οποίοι συντελέσανε στο να γίνει πραγματικότητα αυτό το πρόγραμμα. Και επειδή τίποτε στη ζωή δεν είναι τυχαίο, τουλάχιστον τα περισσότερα, οι διαδικασίες οι οποίες υπήρξαν και οι οποίες αρχίσαν από το 2014, μιλάμε δηλαδή για 5 χρόνια και να πω μερικά πράγματα τα οποία γίνανε και βέβαια όπως υπόθηκε και πριν, το όλο πρόγραμμα γεννήθηκε με το αίτημα από το νοσοκομείο Αλεξάνδρα και το διευθυντή του τμήματος ακτινοθεραπείας, του κ. Γιώργο Πισάκα, για την αντικατάσταση, όπως υπόθηκε τότε, της πηγής της κοβαλτίου στο μοναδικό μηχάνημα ακτινοθεραπείας. Από τότε λοιπόν έγινε ένα ολόκληρο πρόγραμμα συντόνισης, επιλογής συμβούλων, επισκέψεις σε όλα τα δημόσια τμήματα της Ελλάδος, προκειμένου να χαρτογραφηθούν η υφιστάμενη κατάσταση και οι ανάγκες, τόσο όσο στο προσωπικό, χώροι, τεχνογνωσία, διαδικασίες, εξοπλισμό. Έγινε μια μελέτη σκοπιμότητας από τον John Hopkins στην Αμερική, συγγραφή τέφους προδιαγραφών, πρόσκληση εταιριών προμηθευτών να υποβάλουν προσφορές, επιλογή προμηθευτή και συμβάσεις και αδειοδοτήσεις. Τα λέω αυτά διότι και πάλι τίποτε δεν είναι τυχαίο και χρειάζεται δουλειά. Και όταν υπάρχουν οι σωστές συνεργασίες, όταν υπάρχει κοινό όραμα, όταν δεν υπάρχουν κρυφές ατζέντες, όταν υπάρχουν και τα λεφτά βοηθάνε, όταν υπάρχει και σκληρή δουλειά, τα πάντα μπορεί να γίνουν. Είμαστε πάρα πολύ υπερήφανοι που μπορούμε και βρισκόμαστε κοντά στον κάθε ασθενή, κάθε γιατρό και πιστεύουμε ότι μπορεί να μιλάμε για τεχνικό εξοπλισμό, αλλά κυρίως πιστεύουμε και χαιρόμαστε πάρα πολύ που μπορούμε και ενδυναμώνουμε το έμψυχο δυναμικό. Βέβαια, όπως υπόθηκε και πριν, το πρόγραμμα περιλαμβάνει και τη συντήρηση και την εκπαίδευση στο University of Texas. Να ευχαριστήσω λοιπόν τους συναδέλφους μου στο Ίδρυμα, το Πάνο το Βαζέο, το Χρήστο το Καθάριο, το Κώστα το Λιβέρη, το Τάκη το Κουλουβάρη, δικό σας στο Αττικόν και είναι και σύμβουλός μας για χρόνια, τον Χάινι Μούρερ, ο οποίος είναι από την Ελβετία και είναι στο Ίδρυμά μας, και τη Ρούλα Σικλά από τη Νέα Υόρκη. Τον Γιώργο Πισάκα, βέβαια, τον Στέλιο Νικολετόπουλο, τη Βίκη Γεωργολοπούλου, τον Νίκο Παπα-Νικολάου, που είναι καθηγητής του τμήματος ακτινοθεραπευτικής ογκολογίας στο University of Texas, εκείνη που γίνεται και η εκπαίδευση, και όλη την ομάδα εργασίας του John Hopkins. Και πάλι, με κοινό όραμα, σκληρή δουλειά, τα πάντα γίνονται. Και είμαστε πολύ χαρούμενοι που βρισκόμαστε και πάλι κοντά στον ασθενή, στον γιατρό, στον νοσηλευτή, στην ασθενολεύτρια, για να βοηθήσουμε το έργο το οποίο κάνουν κάθε μέρα και βρίσκονται στην πρώτη γραμμή. Όπως ξέρετε, συνεχίζουμε, έχουμε ήδη συμβάλει, πιστεύω, πολύ στον χώρο της υγείας τα τελευταία 20 χρόνια και συνεχίζουμε τώρα με το καινούριο πρόγραμμα, την πρωτοβουλία για την υγεία, όπου τα δύο βασικά projects είναι το καινούριο Γενικό Νοσοκομείο στο Κομοτηνή και το Παιδιατρικό στη Θεσσαλονίκη. Και συνεχίζουμε. Ευχαριστώ πολύ. Επιτρέψτε μου να αποφύγω τις προσφωνήσεις και να μιλήσω όπως αισθάνομαι. Από καρδιάς, όπως λέμε. 2 αισθήματα με διακατέχουν. Χαρά, αλλά και μια συγκίνηση. Συγκίνηση σε ό,τι αφορά τη γενοδορία των ανθρώπων στη σημερινή εποχή και σε τούτο τον τόπο, με τα τεράστια προβλήματα που αντιμετωπίσαμε και αντιμετωπίζουμε μέσα στην κρίση. Αισθάνομαι την ανάγκη, για μια ακόμη φορά, γι' αυτό βρίσκομαι εδώ άλλωστε,
Να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ εκ μέρους της πολιτείας. Τώρα, κατά τα εγγένεια των 2 γραμμικών επιταγητών του τμήματος ακτινοθεραπείας του Νοσοκομείου Αττικών, στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και προσωπικώς στον πρόεδρο του, τον κύριο Ανδρέα Δρακόπουλο. Και για αυτήν τη συνεισφορά και για αυτή τη μεγάλη δωρεά. Και ουσιαστικά και από πλευρά συμβολισμών. Κύριε Δρακόπουλε, αγαπητέ φίλε Ανδρέα, θέλω να τονίσω ότι πέρα από τα όσα έχει κάνει το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος σε πολλούς άλλους τομείς και ιδίως στον πολιτισμό, αυτό που έχετε προσφέρει στο Εθνικό Σύστημα Υγείας σε αυτή την περίοδο είναι κάτι εξαιρετικά σημαντικό και ως ουσία, αλλά και ως παράδειγμα. Και αυτό θέλω τούτη την ώρα να δείξω. Το Εθνικό Σύστημα Υγείας σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς οφείλει πολλά στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και όλοι το γνωρίζουμε. Άλλωστε βρίσκεται εν πλήρη εξελίξη όλη αυτή η μεγάλη δωρεά. Θα έλεγα η δεύτερη πλευρά που μπορεί να μην την ξέρει τόσο πολύ ο κόσμος, φίλε Ανδρέα, όσο ξέρει παραδείγματος χάρη το Κέντρο Πολιτισμού. Αλλά να είστε βέβαιοι όλοι σας, και εσύ και οι συνεργάτες σου, ότι ο πάσχων άνθρωπος το ζει στο πετσί του και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Γι' αυτό τονίζω και το λέω ότι το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, ιδίως μέσα από τη συνεισφορά του στο Εθνικό Σύστημα Υγείας, συνεχίζει επαξίως τη μεγάλη παράδοση των μεγάλων ευεργετών του ελληνικού έθνους. Εκείνων οι οποίοι σε καθοριστικές στιγμές για την πορεία του νεότερου ελληνικού κράτους συνέβαλαν ώστε αυτό το κράτος να μην καταρρεύσει. Θα έλεγα μάλιστα ότι η όλη προσφορά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος υπερακοντίζει ακόμα και αυτή την παράδοση. Και την υπερακοντίζει γιατί όσοι έχουμε νιώσει τι συνέβη αυτά τα χρόνια μέσα σε αυτή τη δεινή οικονομική και κοινωνική κρίση, αντιλαμβανόμαστε τι σημαίνει να κρατήσεις αυτό τον πυλώνα του Εθνικού Συστήματος Υγείας όρθιο, δίνοντας στους ανθρώπους τη δυνατότητα να παλέψουν, να αγωνιστούν, να επιτελέσουν τη δική τους αποστολή. Σε τελική ανάλυση, αυτή η προσφορά και αυτή, όπως τόνισα, η ενεξελίξη ακόμα δωρεά, είναι μια πραγματική προσφορά στο κοινωνικό κράτος, στην κοινωνική δικαιοσύνη στην Ελλάδα. Και όλοι ξέρουμε ότι αν είχε καταρρεύσει σε αυτή την κρίση το κοινωνικό κράτος, θα είχε διαραγεί και ο κοινωνικός ιστός. Με ό,τι αυτό θα συνεπαγόταν για τον τόπο μας. Και ιδίως για τους νεότερους ανθρώπους που έρχονται πίσω και που δεν φταίνουν σε τίποτα να πληρώνουν τα δικά μας λάθη. Σας είπα, σας μιλώ από καρδιάς. Επέλεξα να σας μιλήσω όχι με όρους συναισθήματος, αλλά με όρους απόλυτης ειλικρίνειας. Για να μάθουμε να αναγνωρίζουμε στους ανθρώπους αυτό που τους αναλογεί. Και αυτό πρέπει να κάνουμε εδώ σήμερα, στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, το τονίζω όχι μόνο για την ουσία της προσφοράς του, αλλά για το παράδειγμα που δίνει σε όσους πραγματικά αγαπούν αυτό τον τόπο. Και 2 λόγια για να τελειώσω, απευθυνόμενος αυτή τη φορά στο προσωπικό. Το κάθε είδους προσωπικό. Όλου του νοσοκομείου, ιδίως όμως του τμήματος ακτινοθεραπείας του Νοσοκομείου Αττικών. Ξέρω μόνο ότι δεν είμαι ειδικός, δεν είμαι γιατρός, αλλά μπορώ να καταλάβω πώς αισθάνεστε σήμερα. Αισθάνεστε χαρά, αισθάνεστε ταυτόχρονα και μια ανακούφιση. Μέσα από αυτά τα σύγχρονα επιτεύγματα της τεχνολογίας, γιατί μπορείτε να επιτελέσετε την αποστολή σας, μια αποστολή για μια αρρώστια, που όπως έχω πει πολλές φορές, δεν ακουμπάει μόνο το σώμα του ανθρώπου, αλλά την ίδια του την ψυχή. Και ο ρόλος σας είναι διτός, του γιατρού των ψυχών και των σωμάτων, για να χρησιμοποιήσω τη γνωστή φράση. Έχετε τα τεχνολογικά μέσα πια, με τις αναμονές που υπάρχουν ακόμα και που πιστεύω θα ξεπεραστούν γρήγορα. Αλλά έχετε τα μέσα για να μπορέσετε
να συμπαρασταθείτε στον άνθρωπο και τον συνάνθρωπο. Έχετε επίσης αυτήν τη δυνατότητα να αντιληφθείτε τι σημαίνει η εξέλιξη τεχνολογίας. Ιδίως εσείς, οι πιο παλιοί, που έχετε ζήσει τι σημαίνει το κέσιο, το κοβάλτιο και τι σημαίνει αυτή η τεχνολογία σήμερα. Πόσο η τεχνολογία ίδια, όταν βεβαίως επιτελεί την αποστολή της, μπορεί να είναι το μεγάλο όπλο του ανθρώπου για να υπηρετήσει τον άνθρωπο και τον συνάνθρωπο και να επιτελέσει την αποστολή του. Ζείτε πραγματικά κάτι το οποίο πέρα από την επιτέλεση της αποστολής σας δίνει τη δυνατότητα σε αυτόν τον κόσμο που ζούμε και που υπάρχουν αυτές οι, ας με επιτραπεί έκφραση να το πω, μανιχαϊστικές αντιλήψεις σχετικά με την τεχνολογία, το ρόλο της, την πορεία της. Εσείς μπορείτε να ζήσετε, να βιώσετε, να αντιληφθείτε και να αποτιμήσετε ποιος είναι ο πραγματικός ρόλος της τεχνολογίας. Της τεχνολογίας που είναι φτιαγμένη, όχι να υπερβεί τον άνθρωπο, αλλά να τον υπηρετήσει. Της τεχνολογίας που ως δημιούργημα του ανθρώπου επιτελεί τη δική της αποστολή, όχι όταν επιχειρεί να γίνει υπεράνθρωποι, αλλά όταν γίνεται φιλάνθρωποι. Και αυτό ξέρω ότι σας επιτρέπει να κάνετε τη δουλειά σας όχι ως μια εργασία που έχει ένα συγκεκριμένο ωράριο, αλλά ως μια αποστολή ιδίως για τον πάσχοντα συνάνθρωπο, ο οποίος αντιμετωπίζει μια αρρώστια, το είπα και πριν, το επαναλαμβάνω, που αν δεν αντιμετωπιστεί όπως πρέπει, δεν θίγει μόνο το σώμα του. Θίγει την αξία του, θίγει την ίδια του την αξιοπρέπεια. Για μια ακόμα φορά, λοιπόν, απευθυνόμενος σε εσάς, σας λέω ότι σας ευχαριστούμε πολύ στο προσωπικό για τον τρόπο που σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς και εσείς επιτελείτε την αποστολή σας. Χαιρόμαστε γιατί με τα μέσα αυτά σας δίνει τη δυνατότητα να την κάνετε καλύτερα. Ή ορθότερα, να την κάνετε όπως αντιλαμβάνεστε εσείς καλύτερα. Γιατί εσείς το γνωρίζετε πολύ περισσότερο αυτό. Και εμείς, και εγώ από την πλευρά της πολιτείας, θέλω να σας τονίσω, να είστε υπερήφανοι για αυτό που κάνετε. Γιατί μέσα από την προσφορά αυτού του είδους υπηρετείτε τις δύο βασικές αρχές του σύγχρονου ανθρώπου και ιδίως του Έλληνα. Τις αρχές του ανθρωπισμού, της αλληλεγγύης, της αγάπης. Μην ξεχνάτε δηλαδή ότι με τον τρόπο αυτό είστε κοντά, δίπλα, βιώνετε και υπηρετείτε αρχές της ελληνικής δημοκρατίας, του ελληνικού πολιτισμού. Ευχαριστώ όλους σας λοιπόν και ξανά, φίλε Ανδρέα, σε σένα, στους συνεργάτες σου, ένα μεγάλο ευχαριστώ για όλα. Και κυρίως για αυτή τη σεμνότητα που διακρίνει τη δική σας προσφορά και το προσωπικό σου παράδειγμα. Ευχαριστώ πολύ.